Πριν από μερικές ημέρες, συγκεκριμένα στις 19 του Μαΐου, ήταν εκείνη η μέρα του χρόνου που είναι αφιερωμένη στη μνήμη των Ελλήνων του Πόντου, οι οποίοι εκτοπίστηκαν και σφαγιάστηκαν την περίοδο 1914-1923, έπειτα από ένα οργανωμένο σχέδιο του επίσημου τουρκικού κράτους. Η μέρα αυτή, όπως κάθε χρόνο, περιείχε πολλές εκδηλώσεις και ομιλίες σε όλη τη χώρα. Σήμερα όμως, μόλις λίγες ημέρες μετά, ποιοι από μας γνωρίζουμε τα γεγονότα εκείνων των φρικτών ημερών? Τις αιτίες, τους θύτες και τους τρόπους που χιλιάδες άνθρωποι δολοφονήθηκαν απλώς και μόνο λόγω της ελληνικής τους καταγωγής και συνείδησης. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να κάνω αυτό ακριβώς. Να αφήσουμε για λίγο στην άκρη τα εορταστικού τύπου επαναλαμβανόμενα λόγια και να σταθούμε στα ρεαλιστικά γεγονότα. Στα γεγονότα που για μας είναι ιστορία, αλλά που για εκείνους τους ανθρώπους ήταν η καθημερινή τους φρίκη και δυστυχία. Τα γεγονότα που από μόνα τους έχουν πολύ περισσότερα να πούν από οποιαδήποτε ομιλία του οποιοδήποτε αξιωματούχου. Αρχικά, για να γίνει πιο κατανοητή χρονικά η εξέλιξη των γεγονότων, θα χωρίσουμε την περίοδο που έλαβε χώρα η γενοκτονία, δηλαδή τα χρόνια 1914 έως 1923, σε δύο φάσεις. Η πρώτη φάση ξεκινάει με την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τελειώνει με το τέλος του το 1918. Και η δεύτερη φάση τελειώνει το 1923 με την εφαρμογή του Συμφώνου για την Ανταλλαγή Πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε εν συντομία λίγα σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Πρώτα-πρώτα, να πούμε ότι ο ελληνισμός του Πόντου είχε πετύχει από πολύ νωρίς, πιο συγκεκριμένα από την έκδοση του μεταρρυθμιστικού χάρτη από τους Οθωμανούς έως και την περίοδο της γενοκτονίας, σημαντική εμπορική, οικονομική και πνευματική ανάπτυξη. Ενώ ταυτόχρονα η δραματική πληθυσμιακή αύξηση που προέκυψε από αυτό συνοδεύτηκε από ίδρυση πάμπολων ιδρυμάτων όπως σχολεία, εκκλησίες, θέατρα και συλλόγους. Χαρακτηριστικό είναι ότι λίγο πριν την έναρξη των εκαθαρίσεων, οι Έλληνες του Πόντου αριθμούσαν σχεδόν 700.000 άτομα και τα σχολεία τους άγγιζαν τα 1.400. Επιπλέον πρέπει να τονίσουμε ότι το 1908 στην τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία έλαβε χώρα το κίνημα των Νεότουρκων, δηλαδή το κόμμα Ένωση και Πρόοδος, που με βασικές του αρχές υποτίθεται την ελευθερία, την ισότητα και τη δικαιοσύνη, διεκδικούσε την κατάλυση της απολυταρχίας του Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίδ του δεύτερου και την εγκαθίδρυση ενός νέου εξυγχρονισμένου κράτους στο ευρωπαϊκό πρότυπο. Όλα αυτά σε θεωρητικό επίπεδο βέβαια, γιατί σχεδόν άμεσα φάνηκαν οι εθνικιστικές προσδοκίες των ανωτέρων μελών του που ήταν κυρίως στρατιωτικοί. Έτσι εκπώνησαν άμεσα και άρχισαν να εκτελούν ένα σχέδιο διωγμού των χριστιανικών πληθυσμών και εκτουρκισμού της περιοχής του Πόντου ήδη από το 1911, εποφελούμενοι όμως το ξέσπασμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου μεταξύ των ευρωπαϊκών χωρών, με πρόσχημα την ασφάλεια του κράτους, οι Νεότουρκοι ξεκίνησαν τον μαζικό αφανισμό. Και ενώ οι επιμέρους διώξεις εναντίον των Ελλήνων είχαν ήδη ξεκινήσει από αρκετά νωρίτερα, η ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στη μάχη του Σαρίκαμις από την Ρωσική Αυτοκρατορία το 1915 έδωσε την κατάλληλη αφορμή για την εκκίνηση πιο μαζικών διώξεων. Η ήττα αυτή αποδόθηκε από τους Οθωμανούς στους Έλληνες που υπηρετούσαν στον Οθωμανικό στρατό. Ως συνέπεια αυτού, όλοι οι στρατολογημένοι Πόντιοι εξαναγκάστηκαν σε στρατολόγηση στα λεγόμενα τάγματα εργασίας. Σε εκείνα τα τάγματα, όλοι οι στρατεύσιμοι Έλληνες και άλλοι μη μουσουλμάνοι δούλευαν σε λατομεία, ορυχεία και στη διάνοιξη δρόμων κάτω από εξοντωτικές συνθήκες. Μόνο ελάχιστοι επιβίωναν των μαρτυρίων, οι περισσότεροι πέθαναν από την πείνα, τις κακουχίες και τις αρρώστιες. Οι αριθμοί όσων βρέθηκαν εκεί είναι αμήλικτοι. Έγγραφο Γερμανών διπλωματών προς το Βερολίνο την 12η Μαΐου του 1918 αναφέρει ότι μέχρι το τέλος του 1917 περισσότεροι από 200.000 Έλληνες είχαν καταταγεί ηλικίας 15 έως 48 ετών. Πολλοί από αυτούς πέθαναν από την κακομεταχείριση, τις ασθένειες, την πείνα και το κρύο. Μάλιστα, με την εργασία των Ελλήνων στα τάγματα εργασίας κατασκευάστηκε μεταξύ άλλων και ο δρόμος περίπου 800 χιλιόμετρων από το Ερζερούμ μέχρι το Ουλουκίσλα. Λόγω αυτών των πρακτικών βασανισμού δεν άργησαν από την εκεί ελληνική κοινότητα κύματα λιποταξίας, με τον κόσμο να καταφεύγει στα βουνά για να γλιτώσει. Γι' αυτό το λόγο, στην επαρχία Κερασούντας κάηκαν ολοσχερός από τους Τούρκους μέσα σε 3 μήνες 88 ελληνικά χωριά. Έτσι, οι Έλληνες της επαρχίας, περίπου 30.000 στον αριθμό, αναγκάστηκαν να διανύσουν πεζή πορεία προς την Άγκυρα κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Αναπόφευκτα, το 1/4 αυτών πέθαναν καθοδόν. Οι διώξεις αυτές όμως δεν ήταν οι μοναδικές. Με την έκδοση διατάγματος τον Δεκέμβριο του 1916,
που προέβλεπε την εξορία όλων των ανδρών από 18 έως 40 ετών και την μεταφορά των γυναικόπαιδων στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, στην επαρχία Αμάσιας 72.375 Έλληνες από τους συνολικά 136.768 εκτοπίστηκαν, από τους οποίους το 70% πέθανε από τις κακουχίες. Συνολικά 235.000 πόντιοι εξορίστηκαν, ενώ 80.000 μετανάστευσαν στη Ρωσία. Όλα αυτά κυρίως στις επαρχίες του Δυτικού Πόντου, γιατί οι Έλληνες του Ανατολικού Πόντου στις επαρχίες της Τραπεζούντας υπέστησαν εκείνο το διάστημα υπιότερες διώξεις, κυρίως επειδή τον Απρίλιο του 1916 η περιοχή καταλήφθηκε από το ρωσικό στρατό. Ωστόσο, μετά την επικράτηση των Μπολσεβίκων, υπογράφηκε η συνθήκη Μπρέστ-Λιτόφσκ, βάσει της οποίας οι Σοβιετικοί τερμάτιζαν την εμπλοκή τους στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και αποχωρούσαν από τα προηγουμένως κατελειφθέντα εδάφη του Ανατολικού Πόντου, αφήνοντας μάλιστα και μέρος του οπλισμού τους. Αυτή η αποχώρηση άφησε ανυπεράσπιστους τους χριστιανικούς πληθυσμούς της περιοχής, οι οποίοι υπέστησαν πρωτοφανούς βιαιότητας διώξεις από οπλισμένους ατάκτους πρώην κατάδικους που είχε στρατολογήσει και εξοπλίσει η Επιτροπή των Νεότουρκων, τους λεγόμενους τσέτες δηλαδή. Σε όλο εκείνο το διάστημα, αντάρτικες ομάδες ποντίων είχαν οπλιστεί και στραφεί ενάντια στους Οθωμανούς διώκτες τους. Έτσι, μετά την υπογραφή της συνθήκης του Μούδρου το 1918, που ουσιαστικά έδωσε τέλος στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, εκδόθηκε σουλτανικό διάταγμα που χορηγούσε αμνηστία στους πόντιους αντάρτες, οι οποίοι κλήθηκαν να παραδώσουν τα όπλα τους και να επιστρέψουν στις εστίες τους. Παρά όμως αυτή την εξαγγελία, οι Οθωμανοί δεν τήρησαν την υπόσχεσή τους. Οι περισσότεροι από τους πόντιους που αφοπλίστηκαν είτε δολοφονήθηκαν είτε φυλακίστηκαν. Κάπως έτσι φτάνουμε στη δεύτερη φάση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Τον Μάιο του 1919, ο Μουσταφά Κεμάλ αποβιβάστηκε στη Σαμψούντα, ξεκινώντας έτσι τον πόλεμο της τουρκικής ανεξαρτησίας. Στις 29 Μαΐου ανέθεσε στον αρχηγό της πολιτοφυλακής, ονόματι Τοπάλ Οσμάν, την επιχείρηση για τη διενέργεια μαζικών επιχειρήσεων κατά του τοπικού πληθυσμού. Σε αυτό το πλαίσιο πραγματοποιήθηκαν οι σφαγές και οι εκτοπίσεις των Ελλήνων στη Σαμψούντα και σε 394 χωριά της περιοχής, κατοικημένα από ελληνικούς πληθυσμούς. Ενώ μεταξύ Φεβρουαρίου και Αυγούστου του 1920 πραγματοποιήθηκε η πυρπόληση της Μπάφρας και η μαζική εξόντωση των 6.000 Ελλήνων που είχαν σπεύσει να βρουν προστασία στις εκκλησίες της περιοχής. Συνολικά, από τους 25.000 Έλληνες που ζούσαν στις περιοχές της Μπάφρας και του Ααζάμ, το 90% δολοφονήθηκε, ενώ από τους υπόλοιπους οι περισσότεροι εκτοπίστηκαν στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας. Οι προύχοντες τώρα και οι προσωπικότητες του πνεύματος συνελήφθησαν και καταδικάστηκαν σε θάνατο από τα αποκαλούμενα δικαστήρια της ανεξαρτησίας στην Αμάσια το 1921. Παράλληλα, σημειώνονταν και εξαναγκαστικές αποσπάσεις νεαρών κοριτσιών και αγοριών από τις οικογένειές τους, τα οποία δίνονταν για τα χαρέμια των εύπορων Τούρκων. Το ζήτημα τώρα των θυμάτων από όλες αυτές τις διώξεις είναι κάτι που δεν είναι πολύ εύκολο να προσδιοριστεί ακριβώς. Αν και υπάρχουν κάποιοι υπολογισμοί που κατεβάζουν τον αριθμό, ο πιο κοινός αποδεκτός διεθνός απολογισμός καταμετρά τους δολοφονημένους σε 320 με 380.000 ανθρώπους. Η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου αναγνωρίστηκε επίσημα από το ελληνικό κράτος το 1994, ενώ άλλες 3 χώρες, συγκεκριμένα η Σουηδία, η Αρμενία και η Ολλανδία, αργότερα την αναγνώρισαν επίσης. Η γενοκτονία είναι αναγνωρισμένη ακόμα και από μερικές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών και κάποιες επαρχίες τρίτων χωρών. Η Τουρκία δεν αναγνωρίζει φυσικά ότι υπήρξε γενοκτονία και αποδίδει τους θανάτους αυτούς σε συνηθισμένες απώλειες πολέμου.